Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα μιλήσω για τα δύο τελευταία events που έγιναν αυτό το μήνα, το Xbox Game Showcase από τη Microsoft και το Nintendo Direct. Πριν μιλήσω για τα παιχνίδια που ξεχώρισα σε αυτά τα event, θα ήθελα να πω δύο λόγια για τη Microsoft. Η Microsoft λοιπόν είναι σε μια περίοδο αναδιόρθωσης, ένα reset όπως το αποκάλεσε και η ίδια η εταιρεία του Xbox. Το κατανοώ αυτό πλήρως, απλώς θα ήθελα να σταθώ σε μερικά πράγματα. Θα ήθελα να δω την Microsoft τι ακριβώς πορεία και ποια ταυτότητα θέλει να κρατήσει για το Xbox. Θέλει να είναι μια εταιρεία να λειτουργεί ως publisher και να βγάζει παιχνίδια, να τα μοιράζει στους υπόλοιπους, να είναι δηλαδή τα παιχνίδια της multiplatform, ή θέλει να ρίξει το βάρος της και να έχει τα δικά της αποκλειστικά παιχνίδια. Αυτό θα ήθελα να δω. Ως event να το πω σε αυτό το σημείο ότι ήταν ένα αρκετά μεγάλο event. Είχα καιρό να δω τόσο μεγάλο event από τη Microsoft και μου άρεσε πολύ. Πάμε λοιπόν να μιλήσω τώρα για τα παιχνίδια. Ξεκινώ λοιπόν με Gears of War E-Day από την The Coalition. Μια πολύ αγαπημένη σειρά για εμένα. Η πρώτη μου επαφή ξεκίνησε επί εποχές Xbox 360. Εδώ τώρα έχουμε το prequel, το οποίο μας μεταφέρει πριν τα γεγονότα του πρώτου τίτλου. Είδα έναν αρκετά όμορφο τεχνικό τομέα, όμορφα animation, κυρίως τα finishing moves, ωραίες σκηνές, είδα αλλαγές στο sprint, που μου άρεσε, έτσι μια φρεσκάδα να το πω, και γενικότερα ναι παιδιά, είναι σίγουρο ότι θα ασχοληθώ με αυτόν τον τίτλο, ο οποίος έρχεται στις 6 Οκτωβρίου. Προχωρώ λοιπόν με το Fable, μια πολύ δημοφιλή σειρά της Microsoft. Εδώ είδαμε ένα αρκετά όμορφο τρέιλερ για εμένα, μας μίλαγε και εκείνη η χαρακτήρας από το παιχνίδι. Ένα open world RPG. Τα λατρεύω τα open world εγώ συγκεκριμένα, μου αρέσει όλο αυτό το κομμάτι. Ένα στυλ fantasy, το οποίο το βρήκα έτσι αρκετά όμορφο. Θέλω να βυθιστώ στο κόσμο του Fable, μιας και δεν τον έχω ζήσει, να σας πω την αλήθεια. Και φάνηκε ότι η Playground Games έχει κάνει μια αρκετά καλή δουλειά. Το μόνο που μένει είναι να δούμε περισσότερα στις 23 Φλεβάρι από ό,τι μας είπαν έρχεται το 2027. Συνεχίζω λοιπόν με Halo Campaign Evolved. Είναι από τα αγαπημένα μου FPS. Εδώ είδαμε και τρεις καινούριες έτσι, αποστολές να έχει. Όμορφα textures, μ' άρεσε πολύ επίσης και το κομμάτι του combat. Το βρήκα έτσι αρκετά ανανεωμένο θα έλεγα. Κάτι το οποίο δεν μας είπε σε αυτό το trailer, αλλά εγώ το διάβασα πλέον προσφάτως, είναι ότι για πρώτη φορά στην ιστορία του Halo θα έχουμε και την επιλογή ως third person. Δεν είμαι αρνητικός, απλά μένει να δούμε πώς θα φαίνεται και στα δικά μας τα μάτια. Το Halo λοιπόν έρχεται στις 28 Ιουλίου. Συνεχίζω λοιπόν με το Resonance A Plague Tale από την Asobo, η οποία Asobo έχει έναν αρκετά όμορφο τεχνικό τομέα, όμορφες κινηματογραφικές σκηνές, ένα action storytelling παιχνίδι. Εδώ να πω πως είναι το prequel αυτής της σειράς, είναι δηλαδή τα γεγονότα πριν του πρώτου τίτλου. Θα μας δείξει πως δημιουργήθηκε όλη αυτή η κατάσταση. Τώρα στο κομμάτι του combat προσωπικά δεν βρήκα ιδιαίτερες αλλαγές, μου φάνηκε αρκετά ίδιο σε σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια. Ο τίτλος λοιπόν αυτός έρχεται στις 27 Αυγούστου. Συνεχίζω με το Senua. Να σας πω την αλήθεια, μ' άρεσε αυτό που είδα. Το μόνο που θα πω είναι ότι μου φάνηκε σε σχέση με τους προηγούμενους τίτλους πολύ πιο action αυτό το παιχνίδι. Θέλω όμως να δω να κρατάει και τα προηγούμενα στοιχεία των τίτλων που έχει δημιουργήσει, τον Hellblade, γιατί παιδιά ήταν ως ατμόσφαιρα, ως cinematic, storytelling, όλο αυτό το πράγμα που άκουγες στα αυτιά σου, όλο αυτό δημιουργούσε έτσι μια αρκετά όμορφη εμπειρία για εμένα. Θέλω να δω να τα κρατάει. Σίγουρα θα είναι ένας τίτλος που εγώ προσωπικά θα παίξω.
Το Senua λοιπόν έρχεται το 2027. Συνεχίζω λοιπόν με Crazy Taxi World Tour, ένα αρκετά νοσταλγικό παιχνίδι για εμένα, αρκετά ανανεωμένο, με πολύ όμορφο έτσι χρωματισμό, μου άρεσε πολύ το ύφος του, η ατμόσφαιρα, το κομμάτι αυτό το arcade που συνεχίζει και καλά κάνει, γιατί είναι αυτό που έχω αγαπήσει από τη Sega. Είδα και κάποια στοιχεία έτσι ανοιχτού κόσμου. Εντάξει, τώρα μένει να δούμε πώς θα είναι και το τελικό παιχνίδι, αλλά σε γενικότερα πλαίσια αυτό που είδα μου άρεσε πάρα πολύ εμένα. Ο τίτλος λοιπόν αυτός, να πω σε αυτό το σημείο ότι μας είπαν ότι έρχεται μέσα στο 2027. Συνεχίζω λοιπόν με το Valor Mortis. Παιδιά, αυτό που είδα εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Θα δοκιμάσω εννοείται και το demo του παιχνιδιού. Ένα πρώτου προσώπου action έτσι gameplay. Θα έχουμε προφανώς από ό,τι είδα και έτσι διάφορα boss και γενικά μου κινεί το ενδιαφέρον να ασχοληθώ με αυτό τον τίτλο. Περισσότερα όμως θα σας πω αφού δοκιμάσω και εγώ το demo, το οποίο θα το κάνω την Δευτέρα και θα έχω έτσι μια πιο ολοκληρωμένη άποψη σχετικά με αυτό τον τίτλο. Το Valor Mortis λοιπόν έρχεται στις 24 Σεπτεμβρίου. Συνεχίζω με Castlevania Belmont Curse. Ένα παιχνίδι το οποίο γενικότερα αυτή η κατηγορία σας έχω πει ότι μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό το 2D, πολύ όμορφο platforming. Αυτό που είδα. Μ' άρεσαν γενικά και τα abilities. Είδα έτσι κάποια abilities του παίκτη που μ' άρεσαν αρκετά. Τώρα σχετικά με την ιστορία, αυτό που κατάλαβα εγώ θα έχει να κάνει ως να είναι αυτή μια απόγονος της οικογένειας των Belmont. Μ' άρεσε και το κομμάτι του combat. Είδα έτσι όμορφες σκηνές στη μονομαχία με τα bosses. Μ' άρεσε και αυτό. Θα το παίξω σίγουρα αυτό το παιχνίδι. Να πω ότι με τη συγκεκριμένη σειρά δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα, μόνο έτσι με κάνα 1-2 τίτλους και έχω δει και την σειρά στο Netflix, η οποία είναι πάρα πολύ καλή και αν δεν την έχετε δει να τη δείτε. Οπότε ναι, σίγουρα θα ασχοληθώ με αυτό το τίτλο, μου τράβηξε το ενδιαφέρον. Το Castlevania Belmont Curse έρχεται στις 15 Οκτωβρίου. Συνεχίζω λοιπόν με Spyro A Realm Beyond. Γενικότερα είδα έναν πολύ όμορφο τεχνικό τομέα, να σας πω την αλήθεια. Έτσι cinematic, δεν είδα αρκετό gameplay. Παρ' όλα αυτά μ' άρεσε και δεδομένου της ιστορίας των Spyro τίτλων, μ' αρέσει αυτό το κομμάτι του platforming. Θεωρώ πως θα έχουν κάνει έτσι μια αρκετά σημαντική δουλειά πάνω σε αυτό. Την περιμένω πιο ανανεωμένη. Είναι ένας τίτλος γενικότερα που μου κινεί το ενδιαφέρον, γουστάρω τα Spyro, οπότε σίγουρα θα ασχοληθώ με αυτό τον τίτλο. Το Spyro, από ό,τι μας είπανε, έρχεται την άνοιξη το 2027. Ένα παιχνίδι που μου τράβηξε το ενδιαφέρον είναι το Clockwork Revolution, το οποίο είναι αποκλειστικό παιχνίδι του Xbox από την Xile. Μ' άρεσε πολύ το κομμάτι του combat, να πω. Μ' άρεσε αυτή η πολλαπλή επιλογή που έχουμε με τα όπλα. Θα μεταφερόμαστε σε άλλη χρονική περίοδο από ό,τι μας έδειξε. Είδα αρκετούς χαρακτήρες που έτσι φάνηκε στο παιχνίδι. Πρώτου προσώπου και γενικότερα, παιδιά, ναι, μου κινεί πολύ το ενδιαφέρον να ασχοληθώ με αυτό τον τίτλο. Μου φάνηκε αρκετά καλό. Το Clockwork Revolution έρχεται το 2027. Οπότε, παιδιά, αυτά ήταν γενικότερα τα παιχνίδια που ξεχώρισα σε αυτό το event της Microsoft. Θέλω να βλέπω την Microsoft να δημιουργεί έτσι μεγάλα events. Πάμε λοιπόν τώρα να προχωρήσουμε στο Nintendo Direct. Ξεκινώ λοιπόν με τον πρώτο τίτλο που μου τράβηξε έτσι το ενδιαφέρον από αυτό το event. Είναι το Fire Emblem Fortune Waves. Γενικότερα με τη σειρά έχω ασχοληθεί, μου αρέσουν αρκετά τα Fire Emblem. Προφανώς δεν έχω παίξει και τα, δεν ξέρω τώρα πόσα είναι, 17-18 παιχνίδια, αλλά έχω ασχοληθεί με αρκετά και μου αρέσουν. Εδώ αυτό το Fire Emblem μου θύμισε αρκετά το Three Houses, να σας πω την αλήθεια. Υποθέτω ότι θα έχουμε έτσι πολλαπλούς χαρακτήρες, όπου ο καθένας θα έχει και την δικιά του, να το πω έτσι, διαδρομή. Μ' αρέσει πολύ αυτό το στοιχείο, το JRPG turn-based.
οι μάχες, το πώς μπορείς να κάνεις, με ποια ας πούμε επιλογή μπορείς να κάνεις πιο αδύναμο τον εχθρό. Αυτό το κομμάτι του tactical μου αρέσει επίσης πολύ. Πολύ όμορφος ο τεχνικός του τομέας. Έτσι λίγο που είδα τον κόσμο από αυτό το τρέιλερ μου άρεσε και η ατμόσφαιρά του, να σας πω την αλήθεια. Οπότε είναι σίγουρα ένας τίτλος που θα ασχοληθώ εγώ με το Fire Emblem, το οποίο από ό,τι μας είπαν θα έρθει στις 17 Σεπτεμβρίου. Συνεχίζω λοιπόν με Xenoblade Genesis. Γουστάρω τον τρόπο που έχουν σχεδιαστεί αυτά τα παιχνίδια. Θεωρώ πως θα έχει ένα αρκετά αναβαθμισμένο combat σε σχέση με τους προηγούμενους τίτλους. Παρ' όλα αυτά νομίζω πως θα πατάει στα ίδια βήματα πάνω κάτω. Το ότι έχουμε τις επιλογές του κάθε χαρακτήρα να τις διαχειριζόμαστε στη μάχη, μου αρέσει πολύ και αυτό το στοιχείο που έχουν τα Xenoblade. Είναι ένας τίτλος που σίγουρα θα ασχοληθώ με το Genesis. Το μόνο που μένει είναι να δούμε περισσότερα και την ακριβή ημερομηνία, μιας και ο τίτλος μας είπαν ότι έρχεται κάπου μέσα στο 2027. Συνεχίζω λοιπόν με το Star Fox. Να πω πως εμένα μου τραβάει ιδιαίτερα το ενδιαφέρον. Μου αρέσει το γεγονός ότι θα εξελίσσεται η ιστορία σε συνεργασία με αυτές τις όμορφες διαστημικές μάχες που έχουμε. Ο τίτλος λοιπόν αυτός έρχεται στις 25 Ιουνίου, σε λίγες μέρες δηλαδή. Και περνάω στην τελευταία και σημαντικότερη ανακοίνωση για εμένα αυτής της βραδιάς, Zelda Ocarina of Time Remake. Η εμπειρία μου με τα Zelda δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχω παίξει τα πιο καινούρια Zelda, δηλαδή Breath of the Wild και Tears of the Kingdom. Μετά έχω ασχοληθεί και με κάτι Skyward Sword, Majora's Mask, γενικότερα έχω ασχοληθεί με κάποιους τίτλους αυτής της σειράς. Είναι ένα παιχνίδι στο οποίο πάτησαν πολλοί τίτλοι. Θα ήθελα να δω περισσότερο gameplay για το Zelda. Θέλω να το δω το Ocarina of Time. Ο συγκεκριμένος τίτλος εδώ μας είπαν πως θα κυκλοφορήσει το 2026. Οπότε αυτά ήταν τα παιχνίδια που ξεχώρισα εγώ προσωπικά από αυτό το event. Γενικότερα και τα δύο, τα event και της Microsoft αλλά και της Nintendo, τα βρήκα αρκετά γεμάτα. Δηλαδή είχαν και τα remakes τους, είχαν και νέα IP. Μ' άρεσαν, γουστάρω να βλέπω τέτοια event. Γράψτε μου κι εσείς λοιπόν κάτω στα σχόλια ποια παιχνίδια ξεχωρίσατε, έτσι να ανταλλάξουμε απόψεις. Επίσης αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε ένα like και ένα subscribe και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.